Γεια σας παιδιά, Τζαθάς εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο που παίζουμε Skyward στο Hypixel. Πάλι μόνοι μας, επειδή δεν έχω φίλους, ενώ έχω πολλούς φίλους, τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε solo κατευθείαν έτσι γρήγορα. Πάμε. Οκ. Λοιπόν, ο SMP που είπα στο προηγούμενο επεισόδιο θα ανοίξει κάποια στιγμή. Απλά δεν ξέρω ακόμα πότε, αλλά θα είναι σύντομα. Πολύ σύντομα. Επίσης λέγεται Witherland SMP, γιατί ξέχασα να το πω την προηγούμενη φορά για κάποιο λόγο. Άμα εδώ κάτω. Ένα σπαθί παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έχω full πανοπλία. Ωραία. Βάλουμε το protection, να βάλουμε όλα αυτά πάνω μας. Κομπλέ. Πάμε για clear. Τι? Γάμ. Οκ, επόμενος γύρος. Ναι, έχω νευριάσει πάρα πολύ. Γιατί ο Hypixel δεν πάει πολύ καλά τις τελευταίες μέρες. Και πρέπει εγώ να την πληρώνω. Είμαι νευριασμένος όρου που δεν μιλάω, απλά είμαι πολύ νευριασμένος αυτή τη στιγμή. Το έχω πάρει άσχημα. Μου ξαναγκλιτσάρει κανένα μπλοκ, θα νευριάσω τόσο άσχημα. Hey. Ναι, χάλασα όλες μου τις συλλόγους. Σοβαρά τα πήραν όλα. Έλα. Bro. Nice and clean. Chestplate εγώ θέλω. Μην μου δίνεις τώρα βλακίες. Τι τα θέλω. Τι κάνει. Ο σκύρος μου κάτι κάνει, δεν ξέρω. Clear. Είμαι τόσο ηλίθιος. Τέλος πάντων, πάμε στον επόμενο γύρο. Οκ, οπότε τελευταίος γύρος μάλλον μπορεί να έχει κι άλλο. Μπορεί να είστε τυχεροί και να έχει κι άλλο. Αλλά δεν έχω πολύ χρόνο σήμερα. Δεν ξέρω. Θα δείξει. Οκ, καλά πραγματάκια. Helmet μόνο γιατί μου δίνεις κάθε φορά. Έχω, λέμε. Οκ, βγάλ' το. Οκ, 3 level. Να βάλουμε αυτό, το βάλουμε πάνω μας, να βάλουμε και αυτό. Oh no. Τον έριξε ο άλλος. Πήγα. Come my master. Εκεί που κάθεσαι, ναι. Almost. Όχι! Οκ, αυτός ήταν ο τελευταίος γύρος, όχι ο προηγούμενος. Επειδή ο προηγούμενος ήταν πολύ μεγάλο fail. Ξαναλέω, πολύ μεγάλο fail. Γρήγορα να το κάνουμε enchant. Να πάρουμε τα πράγματα μας.
Ναι, εγώ τον έριξα. Εγώ. Εμένα. Ναι. Έτσι. Get out of here. Τρομαξες. Όχι! Οκ, δεν ξέρω για ποιο λόγο φεϊλάρω. Έχω φεϊλάρει πολλές φορές. Αλλά αυτός είναι ο τελευταίος γύρος. Άντε. Ό,τι και να γίνει. Γιατί δεν έχω χρόνο. Βγάλ' το. Πού το βάλω. Να το. Αγχώνομαι, συγγνώμη. Έλα. Το ξέρω ότι μπορείς. Πήγαινε. Το ξέρω ότι μπορείς. Να σε. Τρελέ μου. Easy. Please μην πέσω. Μη με ρίξουνε ή μη γκλιτσάρει ο τέτοιες πάλι. Hey bro. Come here my son. Oh fuck. Fuck. Πάρα λίγο να πεθάνω. Αλλά βγήκα εγκαίρος και δεν ξέρω αν πρέπει να ξαναμπω. Oh no, don't come. Hey bro. Όχι! Κολόφαρδος! Και εγώ βλάκας, αλλά και αυτός κολόφαρδος. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Είμαι πηξίδα. Κάντε subscribe στο κανάλι για να ενημερώνεις όποτε βγάζω βίντεο. Κάντε like στο Facebook που θα είναι κάτω στην περιγραφή. Κάντε μου follow στο Twitch που θα κάνω συχνά stream που θα είναι πάλι κάτω στην περιγραφή. Αυτά. Γεια σας.